Καταρχάς, σήμερα γίνεται στην Κέρκυρα η σύνοδος των Greco Islands. Είναι μια πολύ σημαντική σύνοδος αυτή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που συμμετέχουν γενικοί γραμματείς τεσσάρων υπουργείων, βεβαίως και του δικού μας Υπουργείου, Γενικός Γραμματέας Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής ο κ. Κουτουλάκης, Γενική Γραμματέας του Υπουργείου Οικονομικών, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εξωτερικών, Γενικοί Διευθυντές Υπουργείων. Έχει στόχο αυτή η πρωτοβουλία να βοηθήσει τα νησιά, κυρίως τα μικρά νησιά, στην πράσινη μετάβαση, στη διαχείριση των φυσικών πόρων, στην ψηφιοποίηση, άρα με λίγα λόγια, στο πέρασμα στη σύγχρονη εποχή. Η πρωτοβουλία αυτή έχει ξεκινήσει εδώ και περίπου 3 χρόνια και βρίσκεται σήμερα στην διαδικασία, στη φάση της εφαρμογής. Άρα λοιπόν είναι κρίσιμη η σύνοδος σήμερα, 12 η ώρα που θα γίνει στην Ιόνια Ακαδημία, όπου θα ακούσουμε από όλους τους φορείς την πρόοδο που έχει γίνει μέχρι τώρα. Ήδη τα πρώτα 2 νησιά έχουν μπει σε αυτό το πρόγραμμα με εκπληκτικά αποτελέσματα. Πρώτον η Χάλκη, όπου όπως γνωρίζετε με την πράσινη μετατροπή της, μετάβασή της, πλέον οι κάτοικοι του νησιού λαμβάνουν μηδενικούς λογαριασμούς ρεύματος. Ακολούθησε η Αστυπάλαια και βεβαίως και η Τήλος, και βεβαίως θα ακολουθήσουν και τα υπόλοιπα 39 νησιά. Μέσα σε αυτά τα 39 μικρά νησιά είναι και τα νησιά της Κέρκυρας, διαπόδια νησιά Παξί, ο Κάλαμος, το Μεγανήσι και η Ιθάκη από το υπόλοιπο Ιόνιο. Άρα είναι ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα αυτό, που θα έχουμε την ευκαιρία σε λίγες ώρες από τώρα να αναλύσουμε περισσότερο. Τώρα, σε ό,τι αφορά στην Περιφερειακή Ενότητα Κέρκυρας, ήθελα να ανακοινώσω κάποια πράγματα αυτής της εβδομάδος. Πρώτον, ότι με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας, Λιμένων, Ρυθμιστικής Αρχής Λιμένων, μπορεί το όργανο αυτό να παίξει διαμεσολαβητικό ρόλο στο ζήτημα της διένεξης μεταξύ Δήμου Κεντρικής Κέρκυρας και μισθώτριας εταιρείας στην Αλίπα Παλαιοκαστρίτσας. Προκειμένου να γίνει αυτό, θα πρέπει και τα δύο μέρη να στείλουν έγγραφο στην Ρυθμιστική Αρχή Λιμένων. Ένα. Δεύτερον, απόφαση σημαντική από το Υπουργείο Πολιτισμού, την οποία ανακοινώνουμε, είναι ότι μπαίνει σε πρόγραμμα για επισκευή η γέφυρα του Παλαιού Φρουρίου, όπως και τα τοιχεία της Κόντρα Φώσα, εκεί που είναι οι παράγκες ακριβώς από πάνω. Έτσι λοιπόν, με απόφαση της Γενικής Διεύθυνσης Αναστήλωσης Νεωτέρων Μνημείων, ανατίθενται οι μελέτες και για την παλιά γέφυρα, γιατί η γέφυρα του Παλαιού Φρουρίου έχουν δει οι μηχανικοί ότι έχει υποστεί φθορές. Οπότε καθίσταται άμεση η διαδικασία επισκευής και γι' αυτό ξεκινάμε από εκεί με τη μελέτη. Και βεβαίως για το γνωστό θέμα του τοιχείου της Στάφρου. Ένα ζήτημα είναι αυτό. Δεύτερο ζήτημα, διατέθηκε ένα σημαντικό ποσό από την υπηρεσία Φάρων και την άλλη εβδομάδα ξεκινάει η επισκευή του Φάρου του Παλαιού Φρουρίου, που έχει εκεί κάτι συνοδά κτίρια τα οποία βρίσκονται σε κακή κατάσταση, καταραίουν δηλαδή ουσιαστικά. Θα επισκευαστεί τέλος πάντων προσωρινά η στέγη και για το χειμώνα, αλλά και για να μην υπάρξει μεγαλύτερη καταστροφή στο μνημείο. Ένα μνημείο του 1823 που είναι ο παλαιότερος φάρος της ελληνικής επικράτειας. Για το φάρο αυτό η Γενική Γραμματεία Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής, η δική μας γραμματεία, μαζί με το Πολυτεχνείο, σε μια προγραμματική σύμβαση που θα κάνουμε, και βεβαίως το Υπουργείο Πολιτισμού, θα χρηματοδοτήσουμε τις μελέτες ολικής αναστήλωσης και επισκευής του μνημείου και των συνοδών κτηρίων. Άρα σε πρώτο χρόνο άμεσα ξεκινάνε σωστικά, φτιάχνουμε τη στέγη να μην καταρρεύσει τελείως ο φάρος.
Και σε δεύτερο χρόνο έρχεται η Γενική Γραμματεία Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής και καλύπτει τις μελέτες προκειμένου μετά να ενταχθούν σε κάποιο χρηματοδοτικό πρόγραμμα. Άρα λοιπόν αυτό είναι το τρίτο. Το τέταρτο θέμα που είναι πολύ σημαντικό αφορά τους παξούς. Ο Υπουργός Εσωτερικών έκανε δεκτό το αίτημά μας και το αίτημα του Δήμου Παξών, του Δημάρχου, του κ. Βλαχόπουλου, και διέθεσε το ποσό των 310.000 ευρώ για την άμεση μεταφορά 2 με 3.000 περίπου τόνων κυβικών μέτρων, να το πω έτσι, απορρίτων, απορριμμάτων, στερεά απόβλητα, πράσινα και ούτω καθεξής, σε χιτά εκτός νησιού, και βεβαίως η πλήρης αποκατάσταση με αυτά τα χρήματα θα γίνει της περιοχής αυτής. Είναι σημαντικό περιβαλλοντικό έργο και βεβαίως καταλαβαίνετε ότι γλιτώνει, να το πω έτσι, τους παξούς από πολύ επικίνδυνα γεγονότα όπως φωτιές που έχουμε δει στο παρελθόν. Άρα λοιπόν αυτή τη βδομάδα είχαμε σημαντικές εξελίξεις που αφορούν την Περιφερειακή Ενότητα Κέρκυρας. Την επόμενη βδομάδα θα έχουμε επίσης κάποιες σημαντικές ανακοινώσεις που αναφέρονται πάλι στα ζητήματα του πολιτισμού. Συγκεκριμένα προειδεάζω, θα αναφερθούμε στο παλαιό Βρετανικό νοσοκομείο, δηλαδή στο εμβληματικό κτίριο του 1834 που βρίσκεται πάλι στο παλιό φρούριο, το οποίο είναι εγκαταλελειμμένο και καταραίει. Είμαστε πολύ κοντά να υπογραφεί με πανηγυρικό τρόπο η σύμβαση για την εκτέλεση της ολιστικής συνεκτικής μελέτης ανακατασκευής του μνημείου αυτού.